ποιο θεωρείς ότι είναι το μεγαλύτερο ψέμα που λέμε ως κοινωνία στην Ελλάδα σήμερα σε σχέση με το πόσο, ξέρεις, δίκαια είναι τα πράγματα για τις γυναίκες ή ότι έχουμε, ξέρεις, προχωρήσει, έχουμε βελτιώσει τα πράγματα κλπ. Δηλαδή, με τι παραμυθιαζόμαστε, έτσι, τι είναι αυτό που λέμε σαν καραμέλα για να νιώσουμε καλύτερα. Τι δεν λέμε, νομίζω, είναι το ζήτημα. Και αυτό που δεν λέμε είναι ότι θεωρούμε ότι τα πράγματα είναι ισότιμα, ότι ξεκινάμε από μια ισότιμη αφετηρία, αλλά αυτό δεν ισχύει και η λέξη κλειδί εδώ είναι η φροντίδα. Μπορεί να έχουμε ενδυναμώσει τις γυναίκες, και αυτό λέμε σαν καραμέλα, ότι σήμερα οι γυναίκες μπορούν να κάνουν τα πάντα. Σπουδάζουν, παίρνουν πτυχία, παίρνουν θέσεις, μπαίνουν στην πολιτική, διοικούν επιχειρήσεις. Και μένουμε σε αυτή την εικόνα και θεωρούμε ότι λύθηκε το πρόβλημα. Αυτό που δεν βλέπουμε και δεν συζητάμε από πίσω είναι η κατανομή της φροντίδας και η κατανομή των προσδοκιών φροντίδας. Ποια περιμένουμε ότι θα φροντίσει τα παιδιά, τους ηλικιωμένους, όπως είπες, τα άρρωστα άτομα. Ποιος πια θα φροντίσει στη δουλειά. Ποιος θα πάρει το ρόλο στο HR, ποιος θα πάρει το ρόλο της γραμματικής υποστήριξης, ποιος θα πάρει το ρόλο της καθαριότητας. Και το λέω ποιος επίτηδες, γιατί δεν είναι σχεδόν ποτέ ποιος, είναι πια. Αυτή λοιπόν η πάρα πολύ βαθιά ριζωμένη πεποίθηση που έχουμε, ότι όταν υπάρχει μια γυναίκα στο δωμάτιο, εκείνη είναι που θα αναλάβει τη φροντίδα των υπόλοιπων ατόμων. Και βέβαια η φροντίδα δεν είναι μόνο το να σου φέρω καφέ, φροντίδα είναι και να σε υποστηρίξω συναισθηματικά. Βέβαια. Όταν εσύ έχεις μια ανάγκη και μπορεί η ανάγκη σου να είναι πραγματική, μπορεί όμως να είναι και ανάγκη σου να νιώσεις επιβεβαίωση και να θες να νιώσεις ότι εγώ σε γουστάρω, επειδή εσύ έχεις αυτή την τάση αυτή τη στιγμή. Εγώ θα πρέπει να ικανοποιήσω αυτή την ανάγκη. Αυτό λοιπόν νομίζω είναι πολύ βαθιά ριζωμένο μέσα μας. Ότι η γυναίκα χρειάζεται να αναλάβει αυτόν τον ρόλο.